Γεια σας φίλοι μου. Χρόνια πολλά και καλά Χριστούγεννα σε όλους. Από καρδιάς σας εύχομαι υγεία πάνω απ' όλα, γιατί χωρίς αυτήν όλα τα άλλα πάνε πίσω, και λίγη ηρεμία αυτές τις μέρες. Ειδικά αν η χρονιά αυτή σας ζόρισε. Να βρείτε χρόνο για εσάς, για τους δικούς σας ανθρώπους και να ξεφύγετε έστω λίγο από ό,τι σας βαραίνει αυτές τις μέρες. Ακόμα και αν αυτό σημαίνει απλά να κάτσετε σπίτι, να χαλαρώσετε και να παίξετε κάνα παιχνίδι έτσι χωρίς βιασύνη. Πράγμα το οποίο δεν κάνουμε τόσο συχνά. Σήμερα λοιπόν δοκιμάζουμε το Star Trek Voyager Across the Unknown και πιο συγκεκριμένα το demo του. Είναι ένα παιχνίδι βασισμένο στο Star Trek Voyager, τη σειρά, που ήταν από το 1996 μέχρι το 2001 και προσπαθεί να μας βάλει στο κλίμα της σειράς. Το παιχνίδι υπόσχεται ότι θα ζήσουμε όλα τα γεγονότα της σειράς και εμείς θα καθορίσουμε το αποτέλεσμα και το μέλλον. Μπορούμε να φτιάξουμε το δικό μας μονοπάτι και να δούμε τα πράγματα όπως θα θέλαμε ή ακόμα και δεν θα θέλαμε να δούμε. Δεν ξέρω τι να περιμένω, οπότε πάμε να το δούμε όπως είναι. Να δούμε τι κάνει σωστά, τι δεν δουλεύει και αν αυτό το demo σου δίνει λόγο να περιμένεις κάτι παραπάνω ή απλά να αφήνει κάποια ερωτηματικά για το αν αξίζει. Πάμε λοιπόν. Το παιχνίδι ξεκινάει στο Space Dock, όπου μια άκατος κατευθύνεται προς το Voyager. Μέσα είναι η Captain Catherine Janeway, η πλοίαρχος του. Εδώ βλέπουμε μπαίνει η άκατος μέσα στο Voyager και ξεκινάει για την πρώτη τους αποστολή στα Badlands, όπου πρέπει να αναχαιτήσουν κάποιους αντιστασιακούς ονόματι Μακί. Εδώ πρέπει να τονίσω ότι το παιχνίδι μέχρι στιγμής, το demo δηλαδή, δεν είναι καθόλου optimized. Κάνει τον υπολογιστάκο μου να κρεμάει. Δεν είναι ιδιαίτερα βαρύ σε απαιτήσεις. Αυτό δεν θα πρέπει να γίνεται. Εν πάση περιπτώσει, αυτό που θα παρατηρήσει οποιοσδήποτε είναι η παντελής έλλειψη voice acting. Θα μπορούσαν να είχαν βάλει έστω και κάποιον να κάνει αυτές τις φωνές, έστω να μοιάζει με τις φωνές των ηθοποιών. Εν πάση περιπτώσει, ok, μπορούμε να το ξεπεράσουμε αυτό, δεν πειράζει. Και μπαίνουμε σε warp speed. Ξεκινάμε για τα Badlands. Ξεκινάμε στη γέφυρα που ξεκινάνε οι συστάσεις. Πλοίαρχος είναι η Catherine Janeway και μας συστήνει τώρα πρώτη φορά τον σημεοφόρο Harry Kim και τον Tom Paris, ο οποίος θα είναι ο πιλότος, σαν να πούμε, του διαστημοπλοίου. Μας δίνει κάποιες πληροφορίες για την αποστολή, μας λέει ότι θα πάμε στα Badlands, ότι ο Tom Paris ήταν μέλος των Μακί για 2 εβδομάδες και ξεκινάει η αποστολή. Κάτι το οποίο πρέπει να πω είναι ότι οι διάλογοι, τουλάχιστον εδώ στο demo, φαίνονται πολύ πιεσμένοι. Δεν δίνουν πραγματικά το χαρακτήρα, ούτε σε βάζουν σε μια φάση να τους συμπαθήσεις. Καλό θα ήταν οι developers να κάνουν το παιχνίδι λίγο πιο βατό και για αυτούς οι οποίοι δεν έχουν δει τη σειρά και δεν γνωρίζουν τους χαρακτήρες, πώς είναι ή πώς λειτουργούν ή πώς σκέφτονται. Τώρα έτσι όπως τους έχουν κάνει τελείως ρηχοί και αρκετά αντιπαθείς θα έλεγα. Φτάνουμε στα Badlands και προσπαθούμε να βρούμε τους Μακί. Εκεί εμφανίζεται ένα τεράστιο ενεργειακό κύμα πίσω μας, το οποίο κυνηγάει το Voyager. Προσπαθούμε να το αποφύγουμε, αλλά δυστυχώς μάταια. Είναι όπως ακριβώς ήταν το πρώτο επεισόδιο του Voyager, το Caretaker, όπου το ενεργειακό αυτό κύμα τους τηλεμεταφέρει στο Δέλτα Τεταρτημόρι του Γαλαξία. Το Voyager μετά το χτύπημα αυτό έχει σχεδόν καταστραφεί, υπάρχουν πάρα πολλοί νεκροί και όλα τα συστήματα είναι offline. Και εδώ είναι στην ουσία που ξεκινάει το παιχνίδι αυτού καθεαυτού. Το πρώτο βήμα που κάνουμε είναι να βρούμε το Stellar Cartography, βρίσκεται ακριβώς απέναντι από το μηχανοστάσιο και να πατήσουμε πάνω του και να κάνουμε switch on.
Με το που ενεργοποιείται το Stellar Cartography, το πλήρωμα βλέπει ότι δεν είναι πλέον στα Badlands και ότι βρίσκεται στο τεταρτημόριο Δέλτα του γαλαξία μας, το οποίο είναι αρκετά μακριά από τη Γη, η οποία βρίσκεται στο Α τεταρτημόριο. Μπροστά μας στο διαστημόπλοιο έχουμε ένα τεράστιο πράγμα, το οποίο μοιάζει με διαστημικό σταθμό. Δεν ξέρουμε καν τι είναι αυτό, δεν ξέρουμε πώς βρεθήκαμε εδώ και δεν ξέρουμε πώς θα γυρίσουμε πίσω. Αλλά υπάρχουν πολύ χειρότερα πράγματα αυτή τη στιγμή, όπως το γεγονός ότι το life support, η υποστήριξη ζωής στο διαστημόπλοιο, πέφτει και ότι δεν έχουν αρκετή ενέργεια. Οπότε το επόμενο κομμάτι το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι να ανιχνεύσουμε στους γειτονικούς πλανήτες, καθώς και σε όλα τα σημεία ενδιαφέροντα τα οποία ορίζονται με ερωτηματικό, να βρούμε που υπάρχει Deuterium, το οποίο είναι το καύσιμο για τα διαστημόπλοια στο Star Trek. Η ανίχνευση είναι πολύ απλή, επιλέγουμε απλά το σύστημα και πατάμε Scan. Εάν βγάλει ότι έχει Deuterium, πατάμε Set Course και το Voyager πηγαίνει αμέσως εκεί. Με το που φτάσουμε εκεί, μας βγάζει κάποιες επιλογές. Μία από τις επιλογές είναι ασφαλής, η δεύτερη, όπως βλέπετε εδώ, είναι η πιο επισφαλής, αλλά μπορεί να μας βγάλει περισσότερο Deuterium. Εμείς επιλέγουμε τώρα τη δεύτερη και βλέπουμε ότι στην ουσία είναι κάτι πλέον σαν ρουλέτα. Γυρνάει ο δείκτης πάνω στην μπάρα και άμα έρθει σε πράσινο έχουμε επιτυχία, εάν έρθει σε κίτρινο είναι μικρή επιτυχία και αν έρθει σε κόκκινο τον φάγαμε. Με το που πάρουμε το καύσιμο μας ενημερώνει το παιχνίδι ότι πρέπει να ενεργοποιήσουμε το Warp Core. Αυτό γίνεται με το να πας στο μηχανοστάσιο και από εκεί που το Warp Core είναι σε Grey Mode να πατήσεις το πρώτο επίπεδο για να αρχίσει να παράγει ενέργεια η οποία θα τροφοδοτήσει όλο το σκάφος. Τώρα που έχουμε αρκετή ενέργεια ενεργοποιούμε τους sensors και κάνουμε ένα scan στο array το οποίο μας έφερε εδώ. Δεν βρίσκουμε ίχνη ανθρώπινης ζωής, αλλά βρίσκουμε το διαστημόπλοιο αυτόν που κυνηγούσαμε στα Badlands εδώ. Ήρθαν και αυτή η παρεούλα. Όμως και αυτό είναι άδειο. Οπότε τι μας μένει τώρα? Φυσικά να πάμε στο επόμενο κομμάτι του tutorial, το οποίο είναι να βρούμε Duranium Alloy. Αυτό χρησιμοποιείται για επισκευές και εμείς, επειδή θέλουμε να πάμε στο σταθμό μέσα, σε αυτό το array, θα χρειαστούμε τους transporters, τους τηλεμεταφορείς. Άρα θα ψάξουμε στα γειτονικά συστήματα για Duranium και στο πρώτο που θα βρούμε θα πατήσουμε Set Course και θα πάμε να το πάρουμε. Πάλι θα βγουν οι επιλογές μας. Κάποιες μπορεί να μην είναι διαθέσιμες λόγω της κατάστασης, αλλά όποια είναι διαθέσιμη την επιλέγουμε και γίνεται πάλι το τεστ μας. Με το που τελειώσει το τεστ παίρνουμε το Duranium για να μπορούμε να επισκευάσουμε τους transporters μας. Πατάμε κάτω αριστερά την επιλογή Ship, μπαίνουμε στο διάγραμμα του Voyager, εντοπίζουμε το Transporter Room, το οποίο είναι κοντά και αυτό στο μηχανοστάσιο και βλέπουμε ότι είναι Damaged. Το επιλέγουμε και αμέσως πατάμε Repair. Πλέον έχοντας τους transporters έτοιμους, γυρνάμε πίσω στο array, ετοιμαζόμαστε για την αποστολή, επιλέγουμε το πλήρωμά μας. Αυτή τη στιγμή έρχεται ο κύριος Πάρης και ο κύριος Kim, οι οποίοι είναι βασικοί χαρακτήρες στο σειρά, και τους τηλεμεταφέρουμε στο array. Στο επόμενο κομμάτι βρισκόμαστε στη μέση από ένα χωράφι με καλαμπόκια. Τώρα ξεκινάνε τα τεστ. Εδώ πρέπει να επιλέξουμε βάσει του matrix που υπάρχει το πιο κατάλληλο μέλος του πληρώματος να κάνει το τεστ. Εδώ είναι πάλι το ίδιο σύστημα με τα τεστ που είχαμε με το διαστημόπλοιο. Διαλέγουμε όμως ποιο skill είναι πιο κοντά στο επιθυμητό αποτέλεσμα, ώστε για να έχουμε τις καλύτερες πιθανότητες επιτυχίας. Επιλέγουμε λοιπόν το μέλος του πληρώματος, πατάμε Ready, πατάμε αυτό το βελάκι το κίτρινο και ξεκινάει το τεστ. Σε αυτό το σημείο θα συνεχίσω λίγο την ιστορία γιατί οι μηχανισμοί επαναλαμβάνονται. Ψάχνουμε λοιπόν το χωράφι με το καλαμπόκι και βγαίνουμε σε μια αγρικία στην οποία γίνεται ένα παραδοσιακό αμερικάνικο γλέντι από αυτά τα οποία βλέπουμε σε ταινίες. Προσπαθούμε να συνεννοηθούμε με τους ανθρώπους εκεί, δεν βγάζουμε άκρη και πηγαίνουμε προς έναν χειρόνα. Εκεί ανακαλύπτουμε ότι
ότι όλα αυτά είναι μια ψευδαίσθηση, σαν ολόγραμμα. Καταφέρνουμε λοιπόν και περνάμε το ολόγραμμα και βρισκόμαστε σε μια αίθουσα. Εκεί βρίσκονται ανέστητοι μέλη του πληρώματός μας, καθώς και οι μακοί. Εδώ έχουμε το πρώτο δίλημμα. Ποιον από τους δύο μακοί να ξυπνήσουμε? Τη μισή Κλίνγκον γυναίκα η οποία βρίσκεται ανέστητη ή έναν άλλον με κάτι τατουάζ? Εμείς αυτή τη στιγμή επιλέγουμε τον κύριο με τα τατουάζ. Και έτσι τελειώνει επιτυχημένα η πρώτη μας αποστολή. Τα μέλη του πληρώματος που συμμετείχαν παίρνουν το XP τους, ανεβαίνουν και level και επιστρέφουμε στο Voyager μαζί με τον κύριο με τα τατουάζ. Στο διαστημόπλαιό μας γύρισε όμως μόνο ο κύριος Πάρης. Ο κύριος Κιμ εξαφανίστηκε. Ο κύριος με τα τατουάζ ονομάζεται Τσακότεϊ και σε επικοινωνία μαζί μας λέει ότι και αυτός έχει χάσει μέλη του πληρώματός μας και ζητάει να έρθει στο διαστημόπλαιό μας για να μπορέσουμε να συζητήσουμε μαζί τι συνέβη. Τηλεμεταφέρεται και μαζί του η Σέσκα, μία η οποία ήταν στις πρώτες σεζόν της σειράς, και ο Τούβοκ. Ο Τούβοκ είναι ο αρχηγός ασφαλείας μας, ο οποίος έχει εισχωρήσει σαν πράκτορας στους Μακοί για να μπορεί να μας δίνει πληροφορίες για το τι κάνουν. Ο Τούβοκ αμέσως παίρνει τη θέση του στη γέφυρα και έτσι μπορούμε να συνεχίσουμε το επόμενο κομμάτι του παιχνιδιού, το οποίο είναι οι επισκευές και να ξαναχτίσουμε κομμάτια τα οποία είναι κατεστραμμένα στο Voyager. Βρίσκουμε λοιπόν σε ποιο deck είναι το Engineering Office και προέχει να επαναφέρουμε το Life Support. Εκεί πατάμε πάνω και το ενεργοποιούμε. Από εκεί και πέρα βρίσκουμε το Engineering Office και πατάμε να επισκευαστεί. Συνεχίζουμε να ψάχνουμε στο σύστημα για περισσότερο Deuterium και Duranium για να έχουμε σε απόθεμα. Αφού λοιπόν ολοκληρωθούν οι επισκευές στο Engineering Office, τώρα το επόμενο κομμάτι είναι να κάνουμε repair το mess hall για να έχουν οι άνθρωποι να τρώνε και να μην τρώνε emergency rations. Πάμε λοιπόν στο deck 2, ενεργοποιούμε το life support και μετά πάμε στο mess hall και πατάμε repair. Κάτι το οποίο είναι πολύ σημαντικό εδώ στο παιχνίδι είναι το crew morale, το ηθικό του πληρώματος. Αυτό πρέπει να το προσέχουμε για να είναι υψηλό και να μην έχουμε ανταρσίες. Παράλληλα, ξεκινάμε να καθαρίζουμε και τα συντρίμμια από δωμάτια τα οποία δεν χρησιμοποιούνται αυτή τη στιγμή. Όταν με το καλό ολοκληρωθεί το καθάρισμα, πατάμε πάνω στο δωμάτιο το οποίο καθαρίσαμε και επιλέγουμε να γίνει δωμάτιο για το πλήρωμα. Για κάποιο από το πλήρωμα τέλος πάντων. Δεν αρκεί για όλους. Δεν μπορούν να στριμωχτούν όλοι εκεί. Εδώ μπαίνει το επόμενο κομμάτι του παιχνιδιού, το οποίο είναι το Space Management. Το σκάφος δεν έχει άπειρο χώρο. Έχει πολύ περιορισμένο. Οπότε, εμάς δουλειά είναι να κάνουμε και σωστό Space Management. Το κομμάτι αυτό του παιχνιδιού μου θύμισε πάρα πολύ, από την αλήθεια μου, το Fallout Shelter. Βρίσκουμε λοιπόν τον Caretaker και προσπαθούμε να το πείσουμε να μας γυρίσει πίσω. Αυτός λέει ότι δεν έχει αρκετό χρόνο και να τον αφήσουμε ήσυχο και μας κόβει την επικοινωνία. Το πλήρωμά μας όμως παρατηρεί ότι ο Caretaker στέλνει διάφορους ενεργειακούς παλμούς ανατακτά χρονικά διαστήματα σε ένα γειτονικό πλανητικό σύστημα, σε ένα συγκεκριμένο πλανήτη, στον οποίο φυσικά και εμείς θα πάμε. Και έτσι λοιπόν βάζουμε ρότα για το καινούριο πλανητικό σύστημα το οποίο έχουμε διαθέσιμο από το νέο tab το οποίο εμφανίζεται, το Systems, και μπαίνουμε σε Warp Speed. Με το που φτάνουμε στο γειτονικό πλανητικό σύστημα, κατευθυνόμαστε αμέσως εκεί που έχει το σήμα του Starfleet, στον πλανήτη Οκάμπα. Παράλληλα, σε ένα δωμάτιο που έχουμε καθαρίσει από τα συντρίμμια, φτιάχνουμε cargo bay για να μπορούμε να αποθηκεύουμε το Deuterium και το Duranium που μαζεύουμε, έτσι ώστε να έχουμε περισσότερο κάθε φορά χωρίς να χρειάζεται να τρέχουμε να μαζεύουμε συνέχεια. Φτάνοντας στον Οκάμπα να εξερευνήσουμε τις ενεργειακούς παλμούς που στέλνει ο Caretaker, συναντάμε ένα νέο εξωγήινο ονόματι Nilix. Όχι, δεν γλύφει τα γόνατά του. Σε καμία περίπτωση Nilix είναι το όνομά του και δεν γράφεται όπως το γόνατο
και το γλύψιμο. Αυτός μας υπόσχεται ότι θα μας βοηθήσει με αντάλλαγμα φαγητό και νερό. Η πλοίαρχος του λέει ότι αν μας βοηθήσει θα έχει όσο φαγητό και όσο νερό θέλει. Ο Νίλιξ επιβιβάστηκε, εμείς τριγυρίσαμε στο σύστημα και σηκώσαμε μερικά εξτρά εφόδια και αφού ο Νίλιξ κατάπιε 3 αρνιά, 4 κοκορέτσια και 5 κοτοσούβλια, ήρθε και μας είπε ότι είναι έτοιμος να μας βοηθήσει. Μας είπε ότι στον πλανήτη κάτω είναι και η ζωνόγκλα, η οποία είναι λίγο περίεργη, και το νερό, λόγω έλλειψης σε αυτό το πλανήτη, είναι το πιο πολύτιμο αγαθό εκεί. Αμέσως μετά ξεκινάνε τα προβλήματα. Ο ένας θέλει περισσότερο Deuterium, ο άλλος θέλει να φτιάξω κοιτώνες για όλους. Εντάξει, δίκιο έχετε, αλλά ένας. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, πρέπει να μπούμε στη δουλειά άμεσα. Και αυτό ακριβώς έκανα. Πήγα, μάζεψα Deuterium, μάζεψα Uranium, έχτισα cargo holds και μπόλικους κοιτώνες, έτσι ώστε να υπάρχει χώρος για όλο το πλήρωμα. Αμέσως σειρά είχε η αποστολή μας. Επιστρέψαμε λοιπόν στον πλανήτη, βάλαμε τον κύριο Νίλιξ και επιλέξαμε για το υπόλοιπο πλήρωμα που μπορούσαμε να πάρουμε τον Ντούβοκ και τον κύριο Πάρης μαζί. Κατεβαίνουμε λοιπόν στον πλανήτη. Τα tricorder μας, οι φορητές ανιχνευτικές συσκευές μας δηλαδή, δεν λειτουργούν καλά. Μας χτυπάει μια αμοθίελα και αναγκαζόμαστε όπως να καλυφθούμε. Με τα πολλά τέλος πάντων βρίσκουμε τον καταβλισμό των Κέιζον Όγκλα. Εκεί γνωρίζουμε τον Γιάμπιν, ο οποίος είναι ο αρχηγός τους. Ο Γιάμπιν λοιπόν εντυπωσιάζεται από την επίδειξη δύναμης που κάνουμε και συμφωνεί να μας βοηθήσει. Μας λέει ότι ο Κάμπα, οι οποίοι έχουν τους ανθρώπους μας, ζουν υπογείως σε κάποιες εγκαταστάσεις τις οποίες έχει χτίσει ο Caretaker και μόνο ο Caretaker μπορεί να δίνει πρόσβαση και να τους φροντίζει από εκεί. Και πάνω που αρχίσαμε να συζητάμε για το πώς θα κάνουμε τα πράγματα για να μας βοηθήσει να πάρουμε τους ανθρώπους μας, ο Νίλιξ βρίσκει μια αιχμάλωτη Κάμπαν και απειλεί θεούς και δαίμονες ότι δεν φεύγει χωρίς αυτήν. Η κατάσταση χειροτερεύει πολύ σύντομα και αναγκαζόμαστε να υποχωρήσουμε. Γυρνάμε στο Voyager με αυτή την κοπέλα, η οποία ονομάζεται Kes. Ο Νίλιξ μας εξομολογείται ότι δεν ήταν ακριβώς ειλικρινής μαζί μας και ότι η Kes είναι η κοπέλα του. Η Kes μας εξηγεί ότι για να μπορέσουμε να περάσουμε από κάτω πρέπει να έχουμε transporter signal πολύ δυνατό. Οπότε εμείς πρέπει να φτιάξουμε transporter amplifiers. Τώρα ξεκινάει το επόμενο κομμάτι, το οποίο είναι η έρευνα. Αλλά πριν την έρευνα χρειαζόμαστε τα βασικά. Πρώτα ένα science lab και μετά ένα workshop. Αλλά πριν από όλα αυτά πρέπει να φτιάξουμε το ιατρείο μας, να το επισκευάσουμε και να βάλουμε σε λειτουργία το Emergency Medical Hologram. Αυτός είναι ο γιατρός του Voyager και θα παραμείνει για τις 7 σεζόν της σειράς. Ο γιατρός, κατά τη γνώμη μου, στη σειρά ήταν ένας από τους καλύτερους χαρακτήρες. Το κάναμε λοιπόν και ξεκινάει να εξετάζει τους καινούριους μας επιβάτες για τυχόν μολυσματικές ασθένειες. Το Science Lab είναι έτοιμο και εδώ μας ξεκλειδώνει το επόμενο tab, το οποίο είναι το Tech Tree. Εδώ μπορούμε να κάνουμε έρευνα για να ανακαλύψουμε καινούριες τεχνολογίες και να βελτιώσουμε την παρούσα μας κατάσταση. Παράλληλα συνεχίζουμε και έχουμε επισκευάσει και το workshop. Μετά που τελειώσει το research, πάμε και πατάμε πάνω στο workshop και το βάζουμε να φτιάξει τα transporter amplifiers. Ας πούμε 2 σύντομα λόγια για το Tech Tree το οποίο μας ξεκλειδώθηκε. Έχει 5 tabs, Engineering, Crew, Science, Combat και Borg. Και εκεί κάθε φορά που μαζεύουμε Science Points θα τα χρησιμοποιούμε για να ξεκλειδώνουμε τα επόμενα advancements. Εδώ είμαστε στο Tier 0, όλα είναι ξεκλειδωμένα και Tier 1 πάλι ξεκλειδωμένο. Εμείς τώρα πατάμε να ξεκλειδώσουμε το Tier 2 στο Engineering. Εμείς λοιπόν, αφού έχουμε κατασκευάσει τα Transporter Amplifiers, επιστρέφουμε στον Οκάμπα, επιλέγουμε μια ομάδα και κατεβαίνουμε στην επιφάνεια του πλανήτη και ξανασυναντάμε τους Κέιζον Όγκλα. Εκεί προσπαθούμε να τους κάνουμε ένα ταχυδακτηλουργικό για να τους δείξουμε ότι έχουμε πολύ μεγάλη δύναμη
το οποίο δεν πάει καλά και μας αρχίζουν στις πυροβολισμούς. Εκεί τραυματίζεται ο κύριος Πάρης. Μετά μπαίνουμε σε κάτι σπηλιές, προσπαθούμε να βρούμε έναν τρόπο να κατέβουμε κάτω και εκεί αποτυγχάνουμε, αλλά τελικά καταφέρνουμε να βρεθούμε μέσα στο σύμπλεγμα που ζουν οι Οκάμπα. Χωριζόμαστε σε ομάδες και τελικά καταφέρνουμε και βρίσκουμε τον Χάρη και την Μπελάνα, η οποία είναι από το πλήρωμα του Τσακώτεϊ. Φεύγουμε όπως και γυρνάμε πίσω τη στιγμή όπου ο Caretaker καταστρέφει την είσοδο για το σύμπλεγμα των Οκάμπα για να μπορούν να μείνουν απομονωμένοι. Επιστρέφουμε στο διαστημόπλιο, όλοι μαζί, σόι και ασφαλείς. Πλέον έχουμε και ένα νέο μέλος του πληρώματος, την Μπελάνα Τόρες, η οποία στη σειρά ήταν η αρχιμηχανικός στο Voyager. Τους στέλνουμε στο ιατρείο, όπου τους εξετάζει ο γιατρός. Ο γιατρός από τις αρρώσεις του βλέπει ότι πέρασαν ένα περίεργο genetic manipulation, το οποίο μπορεί να αντιστραφεί, και εκεί ανακαλύπτουν ότι ήθελε να τους κάνει πιο συμβατούς με το δικό του σύστημα. Ο λόγος, από ό,τι φαίνεται, είναι γιατί ο Caretaker πεθαίνει, είναι αρκετά γέρος και θέλει να βρει κάποιον αντικαταστάτη για να μπορεί να φροντίζει τους Οκάμπα, μιας και δεν του μένει πολύς χρόνος. Η Captain Janeway αποφασίζει να πάρει μια πιο επιθετική στάση απέναντι στον Caretaker, δεδομένου ότι μας έχει αφήσει εδώ και αν πεθάνει θα μείνουμε κολλημένοι. Spoiler! Εκεί θα μείνουμε, στο Δέλτα Τεταρτημόριο. Anyways, ξεκινάμε επισκευές σε ασπίδες, phasers και τέλος τορπίλες φωτονίου για να είμαστε battle ready. Επιστρέφοντας στον Caretaker, βλέπουμε ότι η Kazon Ogla είναι ήδη εκεί και θέλουν το σταθμό για την πάρτι τους. Θέλουν τη δύναμη του σταθμού. Εμείς θέλουμε να το σταματήσουμε και να το χρησιμοποιήσουμε για να γυρίσουμε πίσω. Και εδώ ξεκινάει η μάχη. Για τη μάχη δεν έχω πολλά να πω. Είναι όπως είναι σε ένα mobile game. Φορτίζουν τα συστήματα, πυροβολάς. Έχεις κάποιους αξιωματικούς σαν heroes, τους χρησιμοποιείς για να βάλεις τις δυνάμεις τους σε ισχύ. Δεν έχεις όλο το πλήρωμα σε διαθεσιμότητα. Ναι, λίγο απογοητευτικό θα έλεγα. Έως πολύ. Παίζει σαν ένα mobile game. Εν πάση περιπτώσει, τη μάχη την κερδίζουμε πολύ εύκολα. Μετά την ήττα, οι Kazon Ogla μας στέλνουν τις θερμότερες ευχές τους σε γαλλικά και μας λένε ότι θα φέρουν ενισχύσεις για να πάρουν το σταθμό θέλουμε δεν θέλουμε. Πρέπει να κάνουμε κάτι άμεσα. Επικοινωνούμε με τον Caretaker, ο οποίος απλά μας λέει ότι δεν υπάρχει πλέον χρόνος. Και πεθαίνει. Με την απειλή λοιπόν αυτών των αούγκανων να πάρουν το σταθμό και να έχουν τόση δύναμη, εμείς αποφασίζουμε να κάνουμε το σωστό με τις αρχές του αστοστόλου. Αποφασίζουμε να καταστρέψουμε το σταθμό. Αυτή είναι η μόνη λύση και θα βρούμε άλλο τρόπο να γυρίσουμε σπίτι μας. Υπόψη, εδώ υπάρχει και άλλος τρόπος. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το array για να γυρίσουμε πίσω. Εγώ δεν το έκανα αυτό. Και η σκηνή κλείνει με το Yabin να μας στέλνει ένα μήνυμα και να μας λέει, όπως είπε και στη σειρά, You have made an enemy today. Το επεισόδιο κλείνει με έναν συγκινητικό λόγο από την Captain Janeway. Το Τσακώτεϊ να γίνεται πρώτος αξιωματικός στο The Voyager. Η Μπελάνα Τόρες γίνεται αρχιμηχανικός. Ο Νίλιξ μπαίνει σαν Moral Officer και μάγειρα στο Mess Hall. Και η Kes σαν βοηθός στην κλινική. Και έρχονται και αρκετοί Οκάμπα από τον πλανήτη στο διαστημόπλαιο να μπουν στο πλήρωμα. Κάτι το οποίο δεν συνέβαινε στη σειρά. Και έτσι τελειώνει το demo αυτό. Λοιπόν, για να το κλείσουμε σιγά σιγά. Το παιχνίδι συνολικά μου άφησε μια μέτρια εντύπωση. Δεν είναι τραγικό, αλλά σίγουρα δεν είναι και κάτι που με ενθουσίασε. Σε αρκετά σημεία μου έδωσε την αίσθηση mobile game. Όχι μόνο στον τρόπο που παίζεται, αλλά και στο feeling. Αυτό προσωπικά με χαλάει. Περίμενα κάτι πιο βαρύ, πιο PC. Επίσης, η απουσία των original πορτρέτων των χαρακτήρων, καθώς και η παντελής έλλειψη voice acting, παρότι κόβει, δεν θεωρώ ότι με χάλασε ιδιαίτερα. Μου μεταφέρει την αίσθηση ενός επεισοδίου του Star Trek Voyager. Σεναριακά, κυλάει όπως ένα επεισόδιο, αλλά με πάρα πολλά κενά. Στην ουσία μας πετάει κάπου, μας δίνει τους χαρακτήρες τελείως επίπεδους,
δεν δίνει έμφαση, απλά δίνει ένα στερεότυπο όπως ήταν στη σειρά, απλά τελείως επίπεδο, χωρίς κανένα βάθος. Επειδή είμαι μεγάλος φαν της σειράς, την έχω δει κάμποσες φορές, με χάλασε, ήθελα λίγο παραπάνω. Αυτό βέβαια, επειδή είναι demo, ελπίζω ότι θα το φτιάξουν στο τελικό προϊόν. Από άποψης απόδοσης τώρα, τα πράγματα δεν είναι καλά. Για τα γραφικά που έχει το παιχνίδι δεν είναι καθόλου optimized. Και στην περίπτωσή μου, με το laptop και την παλιά καρτούλα γραφικών που έχω, την onboard, η Unreal Engine και το DirectX 12 απλά δεν συνεργάζονται με τίποτα. Αυτό το πρόβλημα δεν το έχω σε άλλα παιχνίδια. Αναγκαστικά το γύρισα σε DirectX 11 για να παίξει και εκεί η εικόνα πέφτει αισθητά και το αποτέλεσμα δεν δικαιολογεί ούτε την τεχνολογία ούτε τις απαιτήσεις που έχει αυτό το παιχνίδι. Οπότε ναι, συνολικά ήταν μια underwhelming εμπειρία και δεν με κράτησε όσο θα ήθελα. Δεν μου έδωσε λόγο να ενθουσιαστώ. Στην παρούσα κατάσταση, αν μιλάμε καθαρά και ειλικρινά, δεν θα έδινα πάνω από 20 ευρώ για το ολοκληρωμένο παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, ελπίζω πραγματικά να το δουλέψουν περισσότερο στο μέλλον και να το στρώσουν τεχνικά και να βγει αυτό που μπορεί να γίνει. Γιατί σαν ιδέα δεν είναι κακή. Πριν κλείσουμε, να σας ευχηθώ μέσα από την καρδιά μου καλές γιορτές, υγεία πάνω απ' όλα και μια καλή, ήρεμη και δημιουργική χρονιά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη στήριξή σας, πραγματικά, για τα σχόλιά σας και το γεγονός ότι είστε εδώ. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο, να είστε καλά και καλές γιορτές σε όλους. Γεια σας!